Γεια σου, Αντριανά. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Θέλεις να δεις ένα μαγικό κόλπο? Βέβαια, γι' αυτό ήρθες εδώ. Λοιπόν, όπως ξέρεις, τα δικά μου μαγικά κόλπα τις περισσότερες φορές, βασικά πάντα, έχουν μια τράπουλα. Και όπως θα ξέρεις επίσης, όλα τα κόλπα ξεκινάνε με μια εξαφάνιση και μετά εμφανίζεται το χαρτί σου σε ένα απίθανο μέρος. Βέβαια, υπάρχουν και τα κόλπα με προβλέψεις. Και αυτή τη φορά πρόκειται για το δεύτερο. Με το πρώτο απλά σας μπέρδεψα. Κάτω από το πορτοκάλι έχω σφραγίσει ένα χαρτί, το οποίο είναι η πρόβλεψή μου. Ξέρω ότι θα επιλέξεις αυτό το χαρτί, όσο περίεργο και αν σου φαίνεται, ή και αν δεν σου φαίνεται. Λοιπόν, θα ήθελα, επειδή αυτή η τράπουλα είναι δικιά μου και θα μπορούσα να είχα κάνει κάτι περίεργο, θέλω εσύ να ανακατέψεις αυτά τα χαρτιά και ακόμη και να κόψεις άμα θες. Okay. Για να σε δω, με το style του Vegas. Αυτό είναι το κάτεμα. Ένα προς ένα δεν έχει μοιράσει. Καλά. Τώρα τα έχεις διάλυση να δούμε και εγώ τι μπορώ να κάνω. Λοιπόν, τώρα θα σου δείξω όλα τα χαρτιά και θέλω να πάρεις ένα τυχαίο. Ένα όποιο θες εσύ. Δεν θέλω δηλαδή να σε αναγκάσω, θέλω εσύ να επιλέξεις ένα από αυτά. Ένα όποιο θες. Εγώ δεν θέλω να σε αναγκάσω. Αν δεν βρεις κάποιον με την πρώτη φορά, μπορείς να αλλάξεις γνώμη. Αυτό. Σ' αρέσει? Ναι. Δεν θες να αλλάξεις γνώμη? Δείξτε το και στην κάμερα όσο εγώ κοιτάω. Δείξες? Ναι. Λοιπόν, άκου τώρα τι θα κάνουμε. Λοιπόν, τώρα απ' όλα θα ανακατέψουμε και θα κόψουμε μια φορά. Θέλω εσύ να πάρεις το χαρτί σου και να το βάλεις. Ψέματα σου λέω. Θέλω να πάρεις και να υπογράψεις το χαρτί σου. Εγώ θα γυρίσω στην πλάτη μου. Θέλω να το υπογράψεις. Γράψεις το όνομά σου, ας πούμε. Εντάξει. Γράψτε. Κλείσε το τέτοιο και φύσα το άμα μπορείς λίγο. Φύσα εκεί που έχεις γράψει για να μην μου βλερώσει τα υπόλοιπα χαρτιά. Φύσηξες. Ναι. Πιες το χαρτί και κράτα το ανάποδα όπως κρατάω εγώ αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Εντάξει, το κάνεις. Ναι. Να γυρίσεις. Λοιπόν, θα σου δώσω τα χαρτιά και θέλω να το βάλεις μέσα όπου θες και ανακάτεψε πάλι. Βάλ' το όπου θες, μέσα στην τράπουλα, ανακάτεψε και μετά κόψε κιόλας. Και όταν είσαι έτοιμη μου λες. Έχουμε χρόνο. Ωραία, είμαι έτοιμη. Είσαι. Ναι. Και έκοψες. Φυσικά. Αλλά είσαι τέρας εσύ. Λοιπόν, θα μπορούσα να βρω το χαρτί σου με ένα μαγικό τρόπο, δηλαδή να γυρίσω τα χαρτιά και να δω ποιο έχει μια υπογραφή. Ναι. Αλλά αυτός δεν θα ήταν πια πολύ μαγικός να σου πω. Αλλά έχω κάτι καλύτερο, νομίζω. Τώρα βασικά για να κάνουμε αυτό το κόλπο πρέπει να σου μαρτυρήσω ένα μεγάλο μυστικό πολλών αιώνων. Ένα κόλπο το οποίο χρησιμοποιούσαν οι ταχυδακτηλουργοί και οι χαρτοπαίκτες από τα αρχαία χρόνια. Έβρισκαν μέσα σε μία τράπουλα ή μία τράπουλα πόσα χαρτιά έχει. Θα ξέρεις και εσύ πόσα χαρτιά έχει μια τράπουλα. 4. Ναι, με τους Τζόκερ να έχει 54. Αλλά, λοιπόν, βρίσκαν ένα χαρτί που θέλανε. Ας πούμε και εγώ τώρα βρήκα ένα χαρτί που θέλω. Και παίρνανε το χαρτί εδώ πέρα και παίρνανε το χέρι τους, σπρώχναν το χαρτί μέσα στην παλάμη τους και αυτή η κίνηση λέγεται palming. Και έτσι είχαν το χαρτί τους. Δεν είναι αυτό το χαρτί σου γιατί δεν έχει την υπογραφή σου. Λοιπόν, οπότε αυτό που θα κάνω εγώ είναι θα προσπαθήσω να κόψω και να φέρω το fail, όχι δεν το έφερα. Και αυτό που θέλω να κάνω είναι να κόψουμε και θα προσπαθήσω να φέρω το χαρτί σου πάνω. Πιστεύω ότι το έχω φέρει. Λοιπόν, οπότε εγώ αυτό που θα κάνω είναι θα βάλω το χέρι μου που είναι άδειο και θα αρπάξω το χαρτί. Αν φυσήξω, το χαρτί σου γίνεται αόρατο. Και το χαρτί σου για πρώτη φορά θέλω να σηκώσω το πορτοκάλι και να δεις ότι το χαρτί σου είναι κάτω από το πορτοκάλι. Θα ήταν εντυπωσιακό. Θα ήταν. Για να δω. Και προφανώς αυτό δεν είναι το χαρτί σου γιατί αυτός είναι ο Τζόκερ που δεν έχει την υπογραφή σου. Υπάρχει μια εξήγηση γι' αυτό. Το χαρτί σου ταξίδεψε στο χώρο χρόνου. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν είχε GPS. Και χάθηκε στα μέσα της διαδρομής. Και βέβαια, τι υπάρχει ανάμεσα στο κενό και το χαρτί, τι υπήρχε? Το
πορτοκάλι. Θα σου φαινόταν εντυπωσιακό αν το χαρτί σου ήταν μέσα στο πορτοκάλι. Ναι. Okay. Λοιπόν, τα χέρια μου δεν έχουν κάτι. Θα πάρουμε το πορτοκάλι και θέλω να το δείξω στην κάμερα. Θέλω να δείτε προσεκτικά ότι το πορτοκάλι αυτό δεν έχει απολύτως τίποτα το περίεργο. Πιστεύω ότι το έχω δείξει αρκετά, αλλά να το δείξουμε για. Βασικά δεν είναι και το καλύτερο πορτοκάλι που έχουμε, είχαμε και καλύτερα, αλλά τέλος πάντων. Ναι, αυτό είναι ψηλοσάπιο. Θέλω να δεις αν έχει κάτι περίεργο. Γενικά θέλω να το δεις πολύ καλά. Εντάξει, οκ. Το δες. Ηρέμησε. Ναι. Εντάξει. Και τώρα τα χέρια μου δεν έχουν κάτι περίεργο. Μάλιστα. Και ούτε αυτό μαχαίρι έχει κάτι περίεργο, ή έτσι νομίζετε. Και θα πάρουμε το πορτοκάλι μας. Θα χαράξουμε. Θα με δει καμιά μάνα μου και θα με βρίζει ότι θα κόψω κανένα δάχτυλο. Θα δούμε. Νομίζω ότι το έχω χαράξει πολύ ωραία. Ναι, τέλος πάντων. Και το στρίψουμε. Και θέλω να δείξουμε και μέσα στην κάμερα ότι μέσα στο πορτοκάλι υπάρχει ένα χαρτάκι. Και θέλω να δούμε αν αυτό εδώ πέρα το χαρτί είναι, πρώτα απ' όλα σίγουρα είναι ενημερωμένο, αλλά είναι αυτό εδώ πέρα το χαρτί, το χαρτί σου. Ναι. Καλό. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο, είναι πολύ ωραίο. Σ' άρεσε? Καλό ήταν. Οκ, τα λέμε. Αντίο.